θα είμαι όμως. Να συμφωνήσουμε εννοείται με το ψήφισμα και να πάρει ο Δήμος και άλλες πρωτοβουλίες σε αυτή την κατεύθυνση. Να πούμε όμως, για να ξέρει και ο κόσμος και εμείς εδώ, ότι το 87% των πόρων αυτών για τα ΚΔΑΠ και τα ΚΔΑΠ ΜΕΑ κατευθύνεται από το κράτος σε ιδιώτες και μόνο το 13% κατευθύνεται στους Δήμους για τις δομές του. Άρα αξιοποιείται με κρατική κατεύθυνση για την εμπορευματοποίηση του κομματιού αυτού που λέγεται ομαλή ψυχοσωματική ανάπτυξη του παιδιού, στήριξη της οικογένειας και ιδίως των οικογενειών των παιδιών με αναπηρίες, που είναι ακόμη πιο ευάλωτες. Να σας βάλω και μια τρίτη πλευρά, οικογένειες που αυτή η δραστηριότητα είναι ίσως η μοναδική εξωσχολική δραστηριότητα στην οποία έχουν δυνατότητα να έχουν πρόσβαση τα παιδιά τους. Δεύτερον, να πούμε ότι την ίδια ώρα η κυβέρνησή μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση δίνει 800 δις στην κυβέρνηση Ζελένσκι. Εδώ κοντεύουν να κόψουν συντάξεις και άλλα πράγματα για τις πολεμικές δαπάνες. Άρα δεν είναι τυχαίο ότι έχουμε αυτή την εξέλιξη. Και θα σας πω και το εξής. Γιατί πρέπει να είναι απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου να μην αντιδικήσει. Ο Δήμος Χαϊδαρίου με κομμουνιστή δήμαρχο το έκανε. Ποιο ήταν η συνέχεια? Η αντίστοιχη αποκεντρωμένη τους την ακύρωσε. Όμως, γιατί για αυτή την νομιμότητα, να ξέρουμε ότι εδώ είμαστε το μόνο κόμμα που στις αναθεωρήσεις του συντάγματος έχει ζητήσει την κατάργηση του 103, που εμποδίζει δηλαδή τη μονιμοποίηση των εργαζομένων, 20 χρόνια συμβασιούχος ο άλλος, 15 χρόνια συμβασιούχος, και να μην ξέρει τι θα του ξημερώσει. Να κάνουμε λοιπόν το βήμα σήμερα και πέρα από το πολιτικό κείμενο, να πάρουμε την απόφαση να μην αντιδικήσουμε και να αντιμετωπίσουμε τη συνέχεια. Ας έρθει αποκεντρωμένη, πολιτική απόφαση είναι, ας έρθει αποκεντρωμένη αν θέλει να την ακυρώσει και να ανοίξει μια αντιπαρένθεση. Αν θέλουμε πολιτική σύγκρουση με αυτό τον κρατικό μηχανισμό που έτσι αντιμετωπίζει τους εργαζόμενους και τις λαϊκές ανάγκες. Αυτά. Ευχαριστούμε, κυρία Τσουμά.